χέρις ο αθλητής του Χριστού, ο εναγώσιτης εν θέης αητήτως, το στένος της ευτολμίας ή της ανδρείας πυγμή, γενναιοφροσύνης ή αληθεύσης, εικόνη βεβαία της εν Χριστώ επιδόσεως, η ακεραία παρησία της πίστεως, είναι σφραγίσας της τιμής σου έμαση, με δίκαια αγιότατε, μαρτύρων η ευκλία της Εκκλησίας η δόξα των εναθλούντων ο σύμμαχος, την συνουρανόθεν ημιν ευνίαν παράσχου εν περιστάσεσι.